Έτσι. Δεν σηκώνεται τώρα, πήγα και της είπα, σήκω, της λέω λίγο. Δεν μπορώ που λέει, δεν το πιστεύω, της λέω ότι δεν μπορεί. Δεν το πιστεύω ότι δεν μπορεί, τώρα αυτές τις μέρες δεν το πιστεύω ότι δεν μπορεί. Είμαι χαρούμενη που σε βλέπω. Είμαι χαρούμενη που βλέπω τον Τάσο, αλλά είμαι χαρούμενη που βρήκες και εσύ τον άνθρωπό σου που σε έχει καλά. Γιατί σήμερα παίζει μεγάλο σπουδαίο ρόλο να βρεις έναν άνθρωπο για να τον αγαπήσεις και να σε έχει προσεκτικά, καθαρή, ωραία. Έχω πάρει κι άλλους. Εγώ δούλευα σε γεροκομείο και ξέρω τώρα τι γίνεται. I'm so happy, Μερίλη. Μου έκανε τη μέρα μου η γιαγιά σου. Την έκανε τη μέρα μου. Δεν σε βγάζω φωτογραφία. Περίμενε να σου φέρει το μαντίλι, περίμενα, φέρει το μαντίλι να βάλεις. Δεν είναι από τη φυλή Σίου. Σίου Γαραπάχο, από αυτή τις φυλές δεν είναι. Ναι, είναι κούκλα, είναι κούκλα. Αυτοί οι άνθρωποι, όπως η θεία η Αλεξάνδρα, η κουνιάδα μου, η συνυφάδα μου, του κουνιάδου μου η γυναίκα, είναι από την Βόρειο Ήπειρο. Παιδιά, τόσα τυραννίες πάθανε εκεί κάτω, δεν ξέρω τι πάθανε, οι δικοί μου πάθανε, δεν ξέρω, εσείς είσαστε νέα. Αυτοί όμως, εντάξει, ήταν στα χωριά, και όμως η επιδερμίδα του Στάσου μου, τι να σου πω δηλαδή, στέκεται τόσο ωραία, γιατί αυτή η Αλεξάνδρα, μια χαρά είναι, ωραία. Πολύ καλά είναι, πάρα πολύ καλά είναι. Πάρα πολύ καλά είναι. Είμαι πολύ χαρούμενη που τους έχω. Να το έβαλε και πώς, το έβαλε και πώς το μαντίλι της. Είδες πόσο θυμάμαι το πώς το μαντίλι σου. Oh my God, δεν μπορώ να το πιστέψω. Θα στο τώρα βγάλει, περίμενα και να... Δεν μπορώ να το πιστέψω, κοίτα τι όμορφη. Βγάζω εγώ, σου βγάζω. Μα ήταν όμορφη γυναίκα η γιαγιά σου, ήταν πολύ όμορφη. Ήτανε πολύ όμορφη γυναίκα η γιαγιά σου,